Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του The Rise of the Entrepreneurs. Έχουμε σήμερα μαζί μας έναν καλεσμένο, ο οποίος ήρθε να πω Ρουμανία, είναι Ελλάδα, είναι εξωτερικό. Δεν έχεις μια βάση, είσαι παντού. Έχουμε μαζί μας τον Χρυσάθο Αλεξάνδρου. Χρυσάθε μου, καλώς όρισες. Έχουμε μαζί μας τον Growth with Cause. Κωνσταντίνο Ονησιφόρου και σήμερα θα μιλήσουμε για έναν podcast το οποίο έχει να κάνει με επιχειρηματικότητα, με τον κόσμο της δικτύωσης, marketing, sales, business. Αν ενδιαφέρεσαι για αυτά τα θέματα, μείνε μέχρι το τέλος και έχεις πάρα πολλά πράγματα να μάθεις. Oh yes. Ποιος είσαι, τι κάνεις, με τι ασχολείσαι? Λοιπόν, από πού να ξεκινήσω? Χρόνια πολλά. Καταρχάς ευχαριστώ που με καλέσατε εδώ σήμερα. Εμείς ευχαριστώ. Τα τελευταία, ας πούμε, 13 χρόνια, από τη μέρα που ξεκίνησα, 16 Φεβρουαρίου το 2011, έναν μακρινό ταξίδι στη βιομηχανία του entrepreneurship, mindset, trainings κλπ. Ξεκινώντας από Κύπρο, σε μια ευκατάστατη οικογένεια θα έλεγα. Δεν μπορώ να πω ότι ελευκούμαστον κάτι σαν μωρά ή είχαμε κάποια προβλήματα οικογενειακά. Παρόλο το ότι ακούω πάρα πολλά τα τελευταία χρόνια και προσπαθώ και εγώ να βοηθήσω πάρα πολλά άτομα τα οποία μπορεί να έχουν κάποιες, διαφορετική εμπειρία μέσα στο σπίτι τους, με τους γονείς τους κλπ. Ξεκινώντας από την Κύπρο, ένας νεαρός στα 16 του, στο σχολείο. Τόσο νεαρά. Ακριβώς, ναι. 2011. Πάμε πίσω 13 χρόνια. Εντάξει, σαν να ήταν χτες, γιατί για μας που είμαστε ακόμα νεαροί, είναι λες και ήταν χτες. Ξεκινώντας σε μια βιομηχανία, θα το έλεγα, όχι δύσκολη, διαφορετική. Γιατί στο σχολείο, καταρχάς, μπορεί να μας δουν και οι δασκάλοι μας τώρα, μετά από τόσα χρόνια, καθηγητές του Λυκείου, έβλεπαν για μένα το πρώτο όνομα πάνω στη λίστα, στη λίστα των μαθητών ήταν το Α, ναι, πάντα ήταν το Α. Ξεκινούσε Αλεξάνδρου, Χρυσάθος. Κάποιες φορές, αν δεν ήμουν και μέσα στην αίθουσα πρωί, γυρεύκαμε γιατί ήμουν ο πρώτος, δεν προλάβαινε να έρθω, ώσπου να διαβάσουν τη λίστα και καταλάβες. Και ήμουν πάντα ο πρώτος. Παρουσιολόγιο. Μάλιστα. Και ήμουν πάντα ο πρώτος, Αλεξάνδρου Χρυσάθος. Όμως, μέσα στο σχολείο τότε, δεν ήμουν ο καλύτερος μαθητής, δεν τα είχα όλα Α. Μπορώ να το επιβεβαιώσουν και οι βαθμοί, και οι δασκάλοι και οι καθηγητές. Πάντα γράφαμε μου μπορείς να γίνεις και καλύτερος. Σε κάθε έλεγχο, κάθε τρίμηνο, μπορείς να γίνεις και καλύτερος. Στα αγγλικά το ίδιο. Όμως, ήμουν καλός στην ηχοληψία. Ήμουν και DJ, πολλοί μπορεί να με θυμούνται σαν DJ που τότε. Ναι, σε άλλες περιοχές, όχι στην περιοχή μας ποτά. Αλλά ναι, πήγαιναμε σε beach party, παίζαμε μουσική, πήγαιναμε σε μαγιάτικα πανηγύρια στο σχολείο, grammar school, κάποιοι θυμούνται, κάποιες γιορτές που γίνονταν, τελετές αποφοίτησης, αφού πάω, για να σας τα πω τώρα, πάω πίσω, ξέρετε. Ναι, και θυμούμε αίθουσες στο Ναβάρια, και τα ξενοδοχεία από εκεί που ήταν και καρναβαλίστικα πάρτι σχολείων και ήμουν ο DJ ρε παιδί μου, λόγω του πατέρα μου που ήταν πριν, είχαν τα μηχανήματα λόγω της σχολής χορού του Αλεξάστερου, αν έχετε ακουστά. Και στην πορεία χρησιμοποιούσα, ας το πούμε, τα μηχανήματα ώστε να μπορώ και εγώ να κάνω κάτι. Κάμες leverage. Ακριβώς, ναι. Αλλά ήμουν DJ. Καμία σχέση με το επάγγελμα, καμία σχέση με την επιχειρηματικότητα. Απλά πιάνα τα μηχανήματα, πήγαινα Σαββατοκυριακά, παίζα μουσική. Πληρώνουν καλά λεφτά, γιατί τότε δεν είχε πολλούς DJ στην Λέμεσο. Δεν ήταν που πιάνεις το λάπτοπ σου, έχεις πάνω το virtual DJ, το digital πρόγραμμα και έχεις τα τραγούδια σου σύρνεις στα μέσα και μιξάρουν και μόνα τους πλέον. CD. Ναι, ήταν CD, ναι. Δεν έφτασα τα βινίλια, ήταν CD. Έκανα και εγώ CD, επούλουν και εγώ CD τότε. Είχα και κάτι πύργους, έβαλες ένα CD, έφκαλεν 4 από κάτω τα ίδια. Αναπαραγωγή CD. Φάση δυνατή. Ήταν ωραίες στιγμές. Ήταν Chris Alex, ναι. Ναι, ήταν DJ Chalet, ας πω την αλήθεια. Ήταν Chris Alex, αλλά έφυγε το και έκαναμε το Chris Alex, έγινε Chalet. Μετά από την ιστορία με τον DJ, ίντερνος κατελήξες μες στο networking, μες στο να κάνεις business. Ναι, ήταν τρελή. Πώς εξελίχθηκε, ας πούμε. Ήταν τρελή ιστορία.
δεν ξέρω, ίσως ο Θεός, ίσως το κάρμα, το σύμπαν, ο νόμος της έλξης, πάντα ήθελα να πάω Las Vegas. Ήταν το όνειρο μου που μωρώ. Όχι γιατί 16 χρονών δεν μπορείς να κάνεις και πολλά στο Las Vegas, αλλά είχα το όνειρο. Και μια καλή ημέρα όταν ήρθα από το σχολείο, έκανα τις γιορτές, ξέρεις, του σχολείου, ηχοληψίες. Χωρίς εμένα γιορτή δεν έγινε. 28 του Οκτώβρη, ναι, 25 του Μάρτη, οι γιορτές δεν έγιναν χωρίς εμένα γιατί δεν έχει ηχολήψη, δεν έχει μικρόφωνο, δεν έχει μεγάφωνο, δεν έχει τίποτα. Εγγραφήκαμε συνέχεια. Είχα τα κλειδιά της αποθήκης σε μια φάση. Ξέρεις, ναι, εμπιστεύκονταν με διευθυντές, το ένα άλλο. Γίναμε πάρα πολλά καλοί φίλοι και ο διευθυντής μας, ο συγκεκριμένος, χάσαμε τον πριν ένα διάστημα. Ήταν μετά στο Λανίτιο και μετά... Ναι, άλλη ιστορία και γίνει. Μια καλή ημέρα, πάω σπίτι, πιάνει με τηλέφωνο ο αδερφός μου ο Ανδρέας, ήταν στην Κέρκυρα, σπούδαζε μουσική. Πρέπει να δεις κάτι, πρέπει να δεις κάτι. Πέλανε και τούτος, δεν μπορείς σκεφτεί τώρα. Τότε ήταν το Skype. Έτσι είχαμε με Zoom call, με Microsoft Teams. Και το MSN. Ναι, ήταν Χρυσαθάκη 22, ήταν το username τότε. Ό,τι σκέφτεται, 16 χρόνων να πάω να γράψω, ξέρεις. Πιάνει με μια ημέρα, λέει μου πρέπει να δεις κάτι πολλά ενδιαφέρον. Να δούμε τα πελάρα, σκέφτηκε τούτος τώρα, και κάτω που σπουδάζει, τι ενδιαφέρον να είδε. Εγώ επειδή πήγαινα Κέρκυρα το Πάσχα, γιατί το Πάσχα στην Κέρκυρα είναι κάτι μαγικό. Ναι, όσοι το περάσαν, ναι, όσοι το περάσαν μπορεί να δυσκολεύονται να μείνουν Κύπρο. Ενώ νομίζω ότι το Πάσχα στο χορκό μου είναι το καλύτερο που πήγα Κέρκυρα και συνειδητοποίησα ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο. Ακόμα και η γυναίκα μου που το Βουκουρέστι στην Ρουμανία, πήρα τη μια φορά μαζί μου το Πάσχα στην Κέρκυρα και ερωτεύτηκε το. Πέπτη νύχτα φτιάχνουν όλες οι μπάντες που όλες τις εκκλησίες παίζουν, το εμβατήριο, κάτι τρελό. Και για μένα πραγματικά νιώθεις ένα δέος, ένα πράγμα πολλά extreme που νομίζουμε ότι το Πάσχα είναι όλοι τσάκρες και λαμπρατζές που καμία σχέση. Για μένα είναι κάτι πολλά το διαφορετικό. Καλό και το Πάσχα της Κύπρου. Καρτερά στις 12 να ξεσανάστα ο Θεός και το λουκάνικο μες στην... Ειδικά νηστεύκεις, είσαι έτοιμος να μιλώσεις. Μα εμείς δεν νηστεύκαμε τότε και έπιαναν και λουκάνικα έτοιμοι. Τούτη ιστορία όλη. Ενώ η γιαγιά μας έλεγε νηστεύσε το ρε, ας θα φάτε λουκάνικο 2 12, εμείς κάναμε και αυτοί. Τέλος πάντων. Η ιστορία ξεκινά το 2011. Μετά από εκείνον ήταν έναν τρελό ταξίδι. Διέρχισε 11 χρόνια. Εκπαιδεύσεις. Συνεργάστηκε με μια εταιρεία η οποία έχει να κάνει με marketing, networking. Μπράβο, affiliate κλπ. Αλλά το τι ερωτεύτηκα ήταν οι εκπαιδεύσεις. Ήταν το knowledge, ήταν η γνώση. Δεν ερωτεύτηκα τα λεφτά. Αν και δόξα τω Θεώς ευκήκαν καλά λεφτά με το να το τρέχεις. Δεν έχει κάτι που να κάτσεις και να περιμένεις. Συνήθως τούτα που κάθεσαι και περιμένεις και easy money, αντέχουν 3 μήνες, 1 χρόνο και μετά εξαφανίζονται. Πρέπει να δουλέψεις. So, επέλεξες να κάνεις το πράγμα για το υπόλοιπο της καριέρας σου, ξεκινήσεις το που τα 16 σου σαν δουλειά, να το πούμε. Η ερώτηση είναι η εξής. Γιατί επέλεξες να κάνεις το είδος της δουλειάς και δεν έκαμες κάτι του τύπου να έχεις π.χ. στο νου σου ότι να βρω μια κυβερνητική δουλειά 7, 2, 9, 5, το ζητημένο. Γιατί κάνεις το πράγμα. Καλή ερώτηση. Κοίταξε, η δική μου έχω σχολή χορού. Το 1984. Σημαίνει φέτος 40 χρόνια. 40 χρόνια. Είναι μεγάλο στα μαθηματικά, αλλά 40 χρόνια. Ευτυχώς 54-4. 40 χρόνια, ναι. Φέτος 40 χρόνια. Είναι Αλέξης Αστέρο η γονή μου, Αλέξης Αστέρο. Άκου τώρα. Ναι. Δεν ξέρω πώς το σκεφτήκα. Δεν υπήρχε με το Βαλεντίνο, με τα παπούτσια, Λουί Βιτόν. Κατάλαβες, πιάνεις το όνομα σου και κάνεις το branding. Πιάσαν το γιάμε, μίξαν το γιάμε, εγώ ήμουν αγέννητος. 1984. Όταν τελειώνω σχολείο, εγώ στα 16 είδα την ευκαιρία. Εγώ ήθελα να τελειώσω στο σχολείο όμως. Όμως δεν ήθελα. Ήθελα γιατί οι γονείς μου ήταν να πούν ρε, πελάνες, δεν που κάνεις. Πού πάεις. Δεν ευκάλεις στο σχολείο, ναι, θα σπουδάσεις. Ναι. Μετά όμως, όταν συνειδητοποίησα ότι πήγα σε ένα σεμινάριο βασικά, ήταν στο Hilton Park στη Λευκοσία. Εντάξει, περίπτω να σας πω ότι όλοι οι παρέες μου ήταν θάλασσα, Σαββατοκυριακό, στον Κούτις, κάτω Λεμεσό. Ναι, τώρα, Columbia Beach. Αν είσαι Λεμεσανός και πήγαινες στα Κούτις, στην Αποβάθρα και απία στη θάλασσα, γράψε 7-7-7. Εντάξει, πάντα εφομούν την Αποβάθρα και να που γίνηκε, πήσα μια φορά και σπάχω πόη μου.
Γιατί ό,τι φοβάσαι παθαίνεις. Ναι. Αφού ήταν σίγουρο. Δεν σπάς το πόδι σου. Αντί να πίσω στα βαθιά, πήσα στα ξέβαθα και γύρισε το πόδι. Φοβήθηκα πίσω από τα βαθιά, πήγα πίσω, πήσα στα ξέβαθα ένα βίο. Και ήταν και η μόνη φορά που είχε χρόνο ο παπάς μου να πάει μαζί μου θάλασσα. Εντάξει, ζούμε δίπλα από τη θάλασσα, αλλά λόγω των δουλειών και τα πράγματα δεν είχαμε χρόνο μια φορά να πάμε στη θάλασσα. Ήταν και πλήγωνε με κιόλας το πράγμα, τέλος πάντων. Άλλη συζήτηση να πούμε μετά με το θέμα χρόνου, ναι. Anyway... Επίσης την εκπαίδευση, τι εκπαίδευση ήταν εκπαίδευση προσωπικής ανάπτυξης. Το πρώτο πράγμα που άκουσα ήταν όταν ψάχνεις για πάρκινγκ, πάει σε μια εκδήλωση και ψάχνεις για πάρκινγκ. Αν ξεκινήσει η γυναίκα σου ή ο άντρας σου, άμα να μου και θα βρούμε πάρκινγκ, άμα να μου και έχει πάρκινγκ, άμα να μου και πάρκινγκ να το δεις και να έχει off καιρό, να πεις με χωρί. 100%. Καταλάβεις το. Δηλαδή ακόμα και χώρο να έχει αυτοκίνητο σου, να πεις όχι ρε, δεν μπαίνει για Law of attraction. Μπράβο, δηλαδή σκέφτεσαι αρνητικά όλη την ώρα και βλέπεις τον μπροστά σου και παρόλο που βλέπεις ότι υπάρχει πάρκινγκ, λες δεν το χωρί, βρίσκεις το αρνητικό, ναι. Ενώ αν λες να βρω πάρκινγκ, μόλις το έβρεις, είδες, ήβρα το. Καταλάβες. Έμαθα το πράγμα, το πρώτο πράγμα που έμαθα στην προσωπική ανάπτυξη, σκέφτομαι μετά από πριν 13 χρόνια. Απλό που το εφαρμόζεις μες στην καθημερινή σου ζωή, να σου... Το μου πάρκινγκ κάνω και εγώ, εντάξει, εγώ έχω και... Είμαι πιο μικρό αυτοί. Χωρί παντού γίνω. Χωρί παντού. Άμα να πω κάτω. Μα πού να βάλω πάρκινγκ. Εντάξει ρε, να βρούμε να στο πάρκινγκ. Να πεις πάμε για άσκομο, ας πούμε. Άστε το πάρκινγκ. Πολλά δύσκολο. Manifest. Και έχει μια κουβέντα που λέει «The way you do anything is the way you do everything». Δηλαδή αν κάνεις κάτι κάπως, να το κάνεις πάντα έτσι. Και ήταν και η φάση για μένα του τούτου, στο πάρκινγκ. Αν δεν το μάθαινα τούτο, μπορούσα να ξεκινούσα τη ζωή μου και την καριέρα μου αρνητικά. Δηλαδή να πω ρε, θα πάω ας πούμε ή θα περάσω τις εξετάσεις ή θα καταφέρω να πάω Νέα Υόρκη γιατί ήθελα να πάω Νέα Υόρκη να σπουδάσω μέχρι που είπα του παπά μου θέλω να ψάξεις τους καθηγητές του πανεπιστημίου. Ήταν στο Long Island στη Νέα Υόρκη, λίγο πιο έξω από το Times Square από Manhattan και λέω του αν οι καθηγητές του πανεπιστημίου έχουν business, όχι πτυχία στο business, να πάω λέω του. Θέλω να μάθω από κάποιον που πραγματικά έχει εκείνον που θέλω, πραγματικά κάνει εκείνον που θέλω να πετύχω και όχι απλά επειδή ξέρει κάποια πράγματα. Έχει πολλούς που έχουν τη γνώση. Πολλά βάρε την κουβέντα του. Εννοώ η κουβέντα που είπες βγάλει πολύ νόημα. Ναι. Μεγάλη, που πίσω έχει πολλά πράγματα, εντάξει. Σπουδάζει κάποιος business, έχει καθηγητή ο οποίος κάνει business, αλλά ο ίδιος ο καθηγητής είναι έξω με έναν... Ναι. Θα πω κάτι, κατάλαβες. Κοίταξε, η γνώση είναι καλή. Πάντα είναι καλή. Η γνώση. Το θέμα είναι τι γνώση. Ναι. Και δεν είναι μόνο η γνώση πιστεύω, είναι και το τι εφαρμόζεις που τη γνώση. Γιατί το που είπες και εσύ ότι βλέπουμε πολλά άτομα τα οποία σπουδάσαν τέλος πάντων διοίκηση επιχειρήσεων. Και ειδικά εγώ με τον Κωνσταντινό που ψάχνουμε άτομα που είναι μέσα στον κόσμο της επιχειρηματικότητας. Μιλούμε με φοιτητές που τελειώσαν. Παιδιά, να συνεργαστούμε, να έχουμε business, έχουμε ιδέες. Και η έννοια τους είναι να πάνε να γίνουν υπάλληλοι. Οι άνθρωποι που τους έκαναν σε εισαγωγικά τελειώσαν τον business. Εν το τρέχουν να χτίσουν κάτι δικό τους. Είναι το που λέμε walk the talk. Ναι. Κοίταξε, όταν ξεκινήσεις κάτι δικό σου, είναι εύκολο. Σίγουρα. Άρα πολλοί προτιμούν την ηρεμία, το να έχουν γίνον που έχουν και γίνον ένι. Που είναι καλό. Κάποιες φορές ο κάθε ένας έχει το δικό του timing. Και πήρε μου πολλά χρόνια να το συνειδητοποιήσω. Ο κάθε ένας έχει το timing του. Δηλαδή δεν μπορεί να πεις το άλλο τώρα, ξέρεις, έλα κάμε εκείνο το πράγμα. Μπορεί να του το πεις και να μην το καταλάβει, να μην το δει καν, να μην το σκεφτεί. Αλλά μετά από 3 μήνες, επειδή έχει ανάγκη εκείνο το πράγμα, να το κάνει. Καταλάβεις, ο κάθε ένας έχει το timing του. Και εγώ, δεν είπα τότε που ήταν το 2011, που ήμουν 16 χρονών, δεν είπα ότι, ξέρεις, δεν μπορώ να το κάνω. Απλά έπια λίγο με το κύμα, έπια λίγο με την ιδέα. Πάμε στο σεμινάριο να μάθουμε κάτι. Και που εκείνον έπια στο επόμενο. Και που εκείνον έπια στο επόμενο. Και που εκείνον έπια στο επόμενο που ήταν Βουδαπέστη. Μετά έπια, ξέρω, Λας Βέγας. Εντάξει, ιστορίες τρελές, εντάξει. Ο παπάς μου ήταν πολύ αρνητικός στην αρχή. Πάρα πολύ αρνητικός. Να φάεις τα ριάκια σου γέμου, πού πάει να μπλέξεις. Το έναν το άλλο, είναι δύσκολο. Και μετά από την στιγμή, όταν είδαν ότι ο owner ήταν τόσο ταπεινός και κάθεται μαζί μας, με δύο Κυπραίους κουρούπετους, ξέρω εγώ, από την πιτσιγιά, στο ίδιο τραπέζι, συνειδητοποίησε ότι ξέρεις ότι η εταιρεία να γίνει κάτι πολύ μεγάλο. Γιατί ο owner είναι ταπεινός, αγαπά τον κόσμο
και μετά τα λεφτά. Καταλάβες, εκτιμά τα λεφτά, αλλά αγαπά τον κόσμο πρώτα. Δεν είναι ότι αγαπά τα λεφτά και εκτιμά τον κόσμο. Καταλάβες τι εννοώ. Έχει μια διαφορά. Και εσύ μέσα από το πράγμα ξεκίνησες δηλαδή την καριέρα σου στη συνεχόμενη προσωπική ανάπτυξη και πάτησες πας στην ανάπτυξη σου για να δουλέψεις σε ποιον τομέα. Ήσουν νομίζω στο network marketing, Ναι, στο network marketing. sales. Affiliate, αλλά network marketing στην Αμερική. Πιο γνωστό στην Αμερική. Ναι. Στην Ευρώπη είναι affiliate, ναι. Κοιτάξτε, αν θέλετε να μιλήσουμε για το συγκεκριμένο θέμα, γιατί ξεκινά από το 1800, δεν κάνω λάθος, 89. Όταν 800, ναι, το δικτυακό marketing ξεκίνησε το 1800 κάτι. Ξεκίνησε η Avon. Πολλοί, αν ακούσουν Avon, για ενέργειες ειδικά, θα σκεφτούν καν ότι είναι δικτυακό marketing που πίσω. Το δικτυακό marketing τι είναι? Είναι ένα strategy marketing που πίσω. Όπως είναι τα social media, κάποιος μπορεί να κάνει ads στο Instagram, Facebook, κάποιος μπορεί να κάνει μέσω influencers. Αν έχουμε στην Κύπρο τώρα 30 influencers, στέλνεις τους μήνυμα, ξέρεις Γιώτα μου, θέλω να μας βοηθήσεις, είτε να πιάσεις κάτι, είτε να πιάσεις έκπτωση ή οτιδήποτε, ναι. Το δικτυακό marketing είναι ένας τρόπος προώθησης. Και private εταιρείες με προϊόν ή υπηρεσία, ας πάρουμε για παράδειγμα ένα σούπερ μάρκετ τώρα στη Λέμεσο, αντί να διούν λεφτά, αντί να πιάνουν τα λεφτά βασικά από τις πωλήσεις και να μην ίσκουν μέσα στην εταιρεία, διούν ένα μεγάλο ποσοστό προς τα έξω σε average κόσμο. Σε απλόν κόσμο. Χωρίς πτυχία, χωρίς τίποτα. Και εκμεταλλεύτηκα εγώ με καλή έννοια τούτη την ιδέα ότι ξέρεις, εταιρείες τεράστιες, όπως για παράδειγμα η Avon, εντάξει, η Avon μεγάλη εταιρεία, χρόνια στο παζάρι, καταλάβες. Είναι και λίγο κορεσμένη σαν ευκαιρία το να το τρέξεις. Όταν κάτι είναι τέλειο, είναι ευκαιρία. Καταλάβες. Όταν είναι τέλειο, είναι ευκαιρία. Ξέρετε ο κόσμος ούλος. Καταλάβες τι εννοώ. Αλλά όταν είναι αρχή ή όταν είναι να χτίσεις κάτι και είμαστε στην αρχή του project ή στον πρώτο χρόνο, είναι ευκαιρία. Ναι, έχει potential να ξαπλωθεί μέσα σου εσένα. Και είδατε εγώ το πράγμα ότι ξέρεις, στην Ευρώπη, όχι στην Κύπρο. Στην Ευρώπη το μεγαλύτερο μου δίκτυο ήταν στην Ευρώπη. Δεν ήταν στην Κύπρο. Ναι. Πολλά λίγο να ασχολήθηκα με την Κύπρο γιατί εντάξει, πήγα στρατό, μετά ο στρατό, τι να κάνουμε, ήθελα να πάω εξωτερικό, να κάνω κάτι, να εξαπλωθώ, να κάνω. Και για να μας καταλάβει ο κόσμος, τι είναι το δικτυακό marketing, είναι εταιρείες private με προϊόν ή υπηρεσία που διαλέγουν σαν marketing strategy που πίσω το δικτυακό marketing που είναι στόμα σε στόμα διαφήμιση και πλέον βασικά εσύ πες ότι άρεσε μου η φανέλα του Ανδρέα το πουκάμισο, το Tommy Hilfiger και λέω Ανδρέα μου από πού το αγοράσες και λέει μου μπρόμο από το Marks & Spencer και πάω εγώ και αγοράζω το. Πώς έπιασε ο Ανδρέας γιατί με βοήθησε, γιατί με προώθησε, γιατί με έκαμε inspire, γιατί με έμπνευσε να αγοράσω το πουκάμισο. Τίποτε. Το δικτυακό marketing τι είναι, συνεργάζεσαι από πριν με εταιρείες και μετά προωθάς το προϊόν τους ή την υπηρεσία τους. Καταλάβες, εν την προωθάς και μετά αν καιρωθείς πληρώθηκες. Τούτο το πράγμα ήταν. Και μπορείς να πληρώνεσαι και από την Κύπρο, και από το εξωτερικό, και από την Αμερική. Σε μια φάση έφτασα να πληρώνομαι από 35 χώρες και κοιμούμαι. Γιατί ήταν Αυστραλία, άλλες ώρες, άλλο time zone. Μα ξέρεις τι σημαίνει να ανοίξεις το online επιχείρηση σου, το website σου και να βλέπεις $300 και μετά από μια εβδομάδα να βλέπεις 1.500, μετά από μια... Καταλάβες. Η αλήθεια λέγεται ότι γενικά το δικτυακό marketing και τούτος ο τρόπος διαφήμισης βλέπουμε το που πάρα πολλές εταιρείες να πω και ονομαστικά και δωρεά διαφήμιση S-Cash. Πρώτα βέστε στην Κύπρο. Κάτι μου θυμίζει. Είναι το eBay, Revolt. Κάθε μέρα μήνυμα στείλε αυτόν το link στο φίλο σου και πάρε €60 αν κάνει αυτά τα 3 βήματα. Πάρα πολλές εταιρείες ασχολούνται με το στόμα σε στόμα. Και τούτο που είπες, είχα ένα φίλο μου, ο οποίος είναι και τούτος marketeer και πήγε σε έναν κατάστημα, αλλά λέει μου, ήταν από το εξωτερικό. Ήρθε μου το εξωτερικό, λέει μου ρε, πέ μου κανέναν κατάστημα, εστιατόριο να πάω φάω. Πήγαινε, έφαγε και πιάνε με τηλέφωνο, δεν μου θέλει τώρα πέλτας. Δηλαδή μου, έλα ρε φίλε, έφαγα πολλά ωραίο το φαΐ, έστειλα σου λεφτά. Ναι. Δεν τα λεφτά να μου στείλω. Όχι, δεν μου στείλαν τίποτε. Βλέπεις γιατί πρέπει, λέει μου κάποιος να ασχοληθεί. Γιατί πρότεινες μου, επειδή έκαμε ένα άλλο αρκασμό, λέει μου €200 και δεν πιάσεις μία, λέει. Πάρα πολλές φορές. Και θέλω να πω κάτι σε τούτο. Πάρα πολλές φορές. Πολλοί κόσμος της Κύπρου, ιδιαίτερα στην Κύπρο, όταν τους πεις ασχολούμαι με networking, affiliate marketing, πρόθεση, γενικά, λέω σου,
Εν πυραμίδα του τα πράγματα. Και πιάνουν το. Τι άποψη έχεις για το, γιατί λέω... Πες μας λίγο για τις πυραμίδες. Τις προάλλες είχαμε ένα χιουμοριστικό βίντεο και λέω τους, παιδιά προσοχή στις πυραμίδες του Χέοπα. Ναι. Και ειρωνεύτηκα λίγο τον κόσμο. Κοίταξε. Δεν το καταλαβαίνω. Πες μου την άποψη σου. Θα σου το εξηγήσω και θα σου το αναλύσω όσο πιο απλά γίνεται. Όταν ένα μωρό, π.χ. πιάνω για παράδειγμα την κόρη μου και λέω της τούτον το πράγμα θα είναι αυτοκίνητο. Και βλέπει 4 τροχούς. Μετά που να δει ένα λεωφορείο, να μου να μου πει. Εν της έμαθα ποτέ τι είναι το λεωφορείο. Τι να μου πει, ότι τούτον το πράγμα είναι αυτοκίνητο. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή έμαθα της ότι τούτον είναι αυτοκίνητο, έχει 4 τροχούς και μετά βλέπει ένα λεωφορείο, εν της έμαθα ποτέ τον τη λέξη όμως. Και βλέπει πάλι 4 τροχούς. Αλλά είναι άλλο πράγμα, είναι. Να σου πει ένα αυτοκίνητο. Ότι έχεις 4 τροχούς, αφού... Ακριβώς. Και να σου πει λεωφορείο. Τι μάθεις του καθένα. Μάλιστα. Οπότε το δικτυακό marketing είναι πώς μπορείς να... Γιατί ναι, ας σου φέρω σε παράδειγμα μια αναλογία στα γήπεδα. Εντάξει. Είμαι εγώ με μια ομάδα, αν είσαι εσύ με μια ομάδα, μπορεί να μην έφτιαξαμε καν την ομάδα μας. Ήταν ο ανιψιός μου, είπε μου ναι, πήρε μες στο γήπεδο, πια μου μια σάρπα, εντάξει. Anyway, έτσι συμβαίνει πάνω κάτω. Και λέω με τα κόμματα και λέω με τις ομάδες. Είναι η μάνα σου, είναι η δική σου, πρέπει να υποστηρίξουμε τον τάδε. Ναι, και γίνεσαι 16 και αλύσει η μάνα σου να ψηφίσει, άμα της πεις κανένα άλλο κόμμα να σε σκοτώσει. Έτσι είναι, ναι, σωστό. Μεγαλώνοντας μαθαίνεις που γίναμε και φοβάσαι κιόλας να πάει ενάντια από τους γονιούς σου, γιατί να σου πούν... Ακριβώς. Ναι, το λοιπόν... Στο δικτυακό marketing, καταρχάς, η λέξη δικτυακό marketing είναι network marketing. Πολλοί νομίζουν ότι είναι net play, net sit, net lazy. Έτσι έτσι πράγμα. Είναι network marketing. Δηλαδή δούλεψε το δίκτυο σου. Net, δίκτυο, work. Δούλεψε. Έτσι έχει κανένα μπορεί να σου έρθει και σου πει, ξέρεις, έλα πιάνε 10.000 το μήνα και να κάθεσαι. Ναι, και πολλοί μπορεί να ξέρουν, εντάξει, μπορεί να πάει σε σεμινάρια, πράγματα, αλλά δεν βάλεις τη δράση να δουλέψεις, να κάνεις κάτι τουλάχιστον, και να βγάλεις τίποτε. Και τον που λαλείς, ένα αστείο, γιατί λαλείς για πυραμίδες, δεν μ' αρέσει και να χρησιμοποιούν τη λέξη. Αλλά να πούμε τις διαφορές. Γιατί πρέπει να ακούσει ο κόσμος τώρα, γιατί ο κόσμος δεν ξέρει. Βλέπει ένα αυτοκίνητο, ένα λεωφορείο, ένα αυτοκίνητο, δεν θα πει λεωφορείο. Καταλάβες. Ναι. Πάμε στις διαφορές. Μια διαφορά. Πρώτη διαφορά, πιο μεγάλη διαφορά. Δεν υπάρχει προϊόν ούτε υπηρεσία. Αν μια εταιρεία δεν υπάρχει ούτε προϊόν ούτε υπηρεσία, έλα Αντρέα μου φέρνουν 300 ευρώ, έλα Κωνσταντίνο μου φέρνουν 300 ευρώ, έλα ανταλλάξουμε τα ρεάγια μας. Και άλλη εβδομάδα να πιέσεις 600. Ναι. Δηλαδή βρίσκουν μια ιστορία να πουλήσουν για να ανταλλάσσουν τα ρεάγια τους. Καταλαβες. Τώρα αν υπάρχει ένα σοβαρό προϊόν ή μια υπηρεσία, access σε κάτι, digital, είτε μια υπηρεσία για διακοπές, είτε μια υπηρεσία για οτιδήποτε. Ωραία. Για σούπερ μάρκετ, μια υπηρεσία. Οτιδήποτε. Είσαι legit. Είναι νόμιμο. Δεν έχει να κάνει αν γράφεις κόσμο μέσα στο δίκτυο σου. Πολλοί συγχύζουν το πράγμα. Δηλαδή κρίνουν ένα project και λένε εν πυραμίδα επειδή εσύ προωθάς το σε κάποιον άλλο. Δεν ισχύει το πράγμα. Marketing. Μα γράψε το στον Google. Όλη μέρα γράφουν μέσα στον Google ο κόσμος. Ό,τι ακούσουν να το γράψουμε στον Google, γράψε το και τούτο. Τι σημαίνει μια legit εταιρεία δικτυακού marketing και τι σημαίνει μια εταιρεία όπως τη είπες πριν. Και πάμε στο παράδειγμα της μάπας που σας είπα πριν. Αν έχει μια μερίδα οπαδών που κάνουν λάθος οπαδισμό, ωραία, και είναι φίλοι του αθλήματος, δεν φταίει όλη η ομάδα. Δεν φταίει όλη η κερκίδα. Αν έχει 8.000 φιλάθλους και αρέσκει στο άθλημα, δεν φταίει οι 8.000 που φέρουν ο παππούς στην αγώνισαν του να δει τη μάπα επειδή 3-4 θέλαν να κάνουν οτιδήποτε θέλαν να κάνουν μέσα στο γήπεδο διαφορετικό που το να δουν την μπάλα. Σωστό. Οπότε έχει πολλές εταιρείες που ναι, αμαυρώνουν το όνομα του δικτυακού marketing. Με προσεγγίσασαι, ναι. Μου εξηγήσασαι, ναι. Μου είπας είναι να ξεκινήσεις, ναι. Αλλά πώς μπορείς εσύ, χωρίς να έχεις γνώση, εγώ έχω γνώση τώρα. Μετά από 13 χρόνια μπορώ σε 5 λεπτά να σας πω τούτη η εταιρεία είναι καλή, τούτη είναι καλή. Σε 5 λεπτά. Εντάξει. Αλλά κάποιος που δεν έχει γνώση, εγώ πέρασα 13 χρόνια σε το industry. Είδα άτομα και άτομα. Είδα άνθρωπο μπροστά μου 65 χρονών να έχει 25 Aston Martin που το δικτυακό marketing και να έχει μια ομάδα 1,5 εκατομμύρια μέλη στο δίκτυο του. Ναι, αν θέλετε να με ψάξετε κιόλας, είναι Peter Powderham. Και κάτσα μαζί με ο Peter σε ένα τραπέζι και μιλήσαμε. Και είπα του, Peter, πέ μου κάποια πράγματα για το δικτυακό. Εξήγα μου.
τι είναι τούτη η εταιρεία που είπες πριν, ποια είναι η legit, ποια είναι η εταιρεία που είναι, ξέρω εγώ. Και κάτσε να εξήγησε μου, και μου είπε πού έμαθα. Μαθαίνεις που είναι τους legends στη βιομηχανία. Ακριβώς. Μάλιστα. Πρώτη διαφορά είναι τούτη. Ότι αν δεν έχεις προϊόν ή υπηρεσία, 99,9% Καληνύχτα. ναι. Σκάμ, ναι. Πολλοί όμως, πρόσεξε πού παίζει μια εταιρεία σαν τούτη. Δουλεύει για 1 χρόνο. Δουλεύει για 2 χρόνια. Οπότε ο κόσμος, επειδή πες ότι δουλεύει τώρα, είναι σήμερα, και είμαστε μέσα και βγάλουμε λεφτά, να το πούμε του κόσμου μας, να τους βοηθήσουμε. Άθελα ή θέλοντας, να τους το συστήσουμε, γιατί σήμερα δουλεύει. Okay. Σήμερα δουλεύει. Και λέει ο άλλος, όχι ρε, δεν είναι πυραμίδα γιατί δουλεύει. Ναι, αλλά δεν ξέρεις για πόσο να δουλεύει. Τούτη διαφορά. Ναι, και εταιρείες δικτυακού μάρκετινγκ, σοβαρές εταιρείες, ή οποιαδήποτε εταιρεία μπορεί μετά από 3 χρόνια να γίνει οτιδήποτε, ναι, να μην υπάρχει. Αλλά μπορείς ξεκάθαρα να καταλάβεις εάν ήταν καλός ο σκοπός τους ή κακός ο σκοπός τους. 100%. Και για να κάνεις μια εταιρεία με κακό σκοπό, πάλι θέλει απίστευτες ώρες. Άρα γιατί να την κάνεις με κακό σκοπό και να μην την κάνεις με καλό σκοπό. Τώρα έμαθε μου ένας φίλος μου μετά από χρόνια. Δηλαδή, τρώεις χρόνο να κάνεις μια εταιρεία που ξέρεις ότι είναι μια τράμπα, στο πούμε, στα κυπριακά. Ωραία, και να βγάλεις εσύ και να προχωρήσεις εσύ. Αλλά γιατί δεν τρώεις χρόνο ή τον ίδιο χρόνο να δημιουργήσεις κάτι που πραγματικά να δώσεις αξία στον κόσμο και legit. Είναι η ίδια ερώτηση που έχω εγώ με τα κινέζικα. Αφού το κάνεις που κάνεις, κάμε το καλό να μην εισπάζει. Τα φαγιά. Όχι, τα πράγματα. Τα προϊόντα. Έχει κινέζικο. Made in China. Κάμουν το πλάγια το κάμουν, ναι, πραγματικά. Μέσα για τα φαγιά που λέει. Κάτι που θέλω έτσι να σε ρωτήσω. Έχουμε πέραν από τη σοβαρότητα και την πλάκα των ατόμων που λέω είναι πυραμίδα που συνήθως είναι άγνοια του κόσμου. Υπάρχουν και τα άτομα τα οποία ενδιαφέρονται όντως να ασχοληθούν είτε με τις πωλήσεις είτε με το να κάνουν μια δική τους επιχείρηση. Τι συμβουλές θα έδινες σε τα άτομα που θέλουν να μπουν μέσα στον κόσμο? Κοιτάξτε, το να κάνουν κάτι δικό τους είναι διαφορετικό. Το να ξεκινήσουν σε μια εταιρεία δικτυακού marketing, ας το πούμε legit, με προϊόν ή υπηρεσία, είναι διαφορετικό. Χρειάζεται διαφορετικά skills καταρχάς. Δηλαδή, αν θέλεις απλά να είσαι ένας δικτυωτής σε μια εταιρεία δικτυακού marketing, υπάρχουν χιλιάδες εταιρείες. Ωραία, στην Αμερική παραπάνω. Στην Κύπρο μπορεί να είναι 1-2, στην Ευρώπη μπορεί να είναι 30-40. Στην Αμερική σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες. Χρειάζονται κάποια skills. Τα βασικά skills για ένα δικτυωτή ποιον είναι να ξέρει να κάνει σωστή πρόσκληση. Να καλέσει τον άλλον να δει κάτι. Τώρα, πολλές φορές παρεξηγείται το πράγμα. Γιατί πιάνεις τον παρέα σου και λες του ρε, έλα να σου δείξω κάτι. Μα πέ μου, ό,τι του πεις και μια λέξη να του πεις, ξεκινά να δημιουργεί 100 απορίες. Άρα, χίλιες φορές να τον πάρεις σε ένα καφέ, να τον πάρεις σε ένα εστιατόριο, να τον πάρεις σπίτι σου, να δει την παρουσίαση σωστά και μετά να αποφασίσει. Γιατί αν προδικάσει ένα κόνσεπτ, σκέφτηκες ο αρφός μου τότε το 2011 να με πιάνε να μου πει Chris, εν κάτι με εκείνον και τούτον και να βγάλουμε ριάγια και να του πω πάρε τα μέρα. Σκεφτήκες πώς ήταν διαφορετική ζωή μου. Ήταν to the point. Πρέπει να δεις κάτι. Μπρο, μα ξέρεις πόσο λεπτή ήταν εκείνη η γραμμή. Εγνώρισα τη γυναίκα μου μέσα από το κόνσεπτ. Εγνώρισα τους φίλους μου. Κατάλαβα, εντάξει, λίγο παρατραγμένο, αλλά κατάλαβα και ποιοι είναι οι φίλοι σου μέσα από το project. Τι που είχα πριν το project. Να δεις τι είναι να κάνουν, πώς είναι να σε προσεγγίσουν, πώς είναι να το αποδεχτούν το καινούργιο που πάεις να κάνεις. Δηλαδή, εσύ θέλεις να ανοίξεις κατάστημα με ρούχα, εγώ έρχομαι, στηρίζω σε και εγώ ανοίγω μια online επιχείρηση και γράφεις με εδώ. Καταλάβες τι εννοώ. Ναι. Βλέπεις και λέω πάνω κάτω ποιοι ενδιαφέρονται για σένα. Ναι, και μόνο να έχεις interest, να έχεις ενδιαφέρον ή να έχεις όφελος που κάποιον για να τον στηρίξεις. Πολλές φορές στήριξα κόσμο χωρίς να έχω όφελος. Γιατί πρέπει να έχω όφελος? Εντάξει, είμαστε δικτυωτές, οτιδήποτε κάνουμε πιάνουμε commission, αλλά και να γίνουμε και real estate agents και ξέρω εγώ, γιατί ό,τι κάνω, ό,τι συστήσω, όποιος συστήσω σε κάποιον πρέπει να πιάνω commission. Πιάνεις με. Οπότε το μεγαλύτερο skill που πρέπει να έχει κάποιος στην αρχή είναι να κάνει μια σωστή πρόσκληση. Γιατί εμπέντε τα skills. Πρόσκληση, παρουσίαση, κλείσιμο, εκπαίδευση, προώθηση. Εμπέντε. Αλλά χρειάζεται να ξέρεις και τα 5 όταν γίνεις δικτυωτής, χρειάζεται να ξέρεις μόνο το πρώτο. Να κάνεις μια σωστή πρόσκληση. Γιατί την παρουσίαση μπορεί να σου κάνει ένας που σε βοηθά. Μπορεί να με βοήθησε ο Ανδρέας να ξεκινήσω, ναι, και να μου κάνει την παρουσίαση. Το κλείσιμο, τι είναι το κλείσιμο? Να πεις στο άλλο φίλε, είσαι έτοιμο να ξεκινήσουμε. Οι παραπάνω που
Εν έμπαιναν τότε στην εταιρεία, ήταν επειδή δεν τους ερώτησαν κανέναν να μπούσει. Καταλάβεις τώρα. Σε επαφή με έναν κάποιον πιο μεγάλο leader. Όχι, να το ρωτήσω. Να το ρωτήσω απλά, ναι. Ναι, μπρο, είσαι έτοιμο να ξεκινήσουμε. Ναι ή όχι. Έτσι είναι ντροπή. Θέλω να σου δείξω κάτι, να μου πεις αν είσαι μέσα. Εντάξει, πιάνω σε τηλέφωνο. Μπρο, θέλω να βρεθούμε, να σου δείξω κάτι, να μου πεις αν είσαι μέσα. Ή θέλω την άποψη σου, τη γνώμη σου. Και πάμε για καφέ, και δείχνω σου το. Έναν ντροπή να σε ρωτήσω μετά, είσαι μέσα ρε, πάμε να το κάνουμε. Πάμε να τα διαλύσουμε όλα. Θέλει να πάμε, ας πούμε, να πάμε Las Vegas του χρόνου μαζί. Επειδή να βγάλουμε από τα μισή για 500 ευρώ και να κλείσουμε τα αεροπορικά ξενοδοχείο όλα. Καταλάβες. Να πάμε μούχτης. Ναι, οπότε είναι η πρόσκληση, παρουσίαση. Η παρουσίαση δεν παίζει ρόλο. Δεν μπορείς να δείξεις το λάθος πράγμα στο σωστό άτομο. Αν είμαι ο σωστός και την πιο χάγια παρουσίαση να δω, είμαι ο σωστός. Να το πιάσω και να το απογειώσω. Δεν πάει να μου δείξεις ένα βίντεο που είναι χάγια, δεν πάει να μου δείξεις ένα PowerPoint που είναι χάγια. Δεν παίζει ρόλο. Και ούτε μπορείς να δείξεις το σωστό πράγμα, τη σωστή παρουσίαση, την πιο τέλεια παρουσίαση, στο λάθος άτομο. Καταλάβες. Έχει κάποιους που δεν τους ενδιαφέρει, που είναι κλειστοί, που δεν ακούσουν καθόλου. Που δεν θέλουν καν να ασχοληθούν με τον εαυτό τους. Όχι με κάτι καινούργιο. Με τον εαυτό τους. Τι θέλεις να πετύχεις, δεν ξέρω. Τι θέλεις να... Ρε, του χρόνου τι θέλεις να κάνεις, δεν ξέρω. Δεν έχω στόχους. Ακριβώς. Ναι, άνθρωπος δίχως στόχους όμως, καράβι δίχως πηξίδα. Ακριβώς. Ο επόμενος τιτανικός και ο εμπονεί. Ο ίδιος. Ακριβώς. Άρα, όλα πάσουν πίσω στο γιατί σου, σίγουρα. Ναι. Αλλά οι δεξιότητες που θέλεις για το δικτυακό marketing είναι μόνο η πρόσκληση. Καταλάβες. Γιατί και την καλύτερη παρουσίαση να ξέρεις να κάνεις και να είσαι ο καλύτερος closing the deal, ο καλύτερος closer ή ο καλύτερος εκπαιδευτής, άμα δεν έχει πλάσμα μας στην καρέκλα, δεν τα ρόλο παίζει. Αν είσαι ο καλύτερος παρουσιαστής. Καταλάβες. Οπότε η πρόσκληση είναι το νούμερο 1. Και μετά παρουσίαση κάνεις ο φίλος σου. Μετά κλείσιμο κάνεις ο φίλος σου που σε βοηθά. Εκπαίδευση κάνει την ο φίλος. Ο Ανδρέας Δάμε και ο Κωνσταντίνος ξέρω ότι κάνουμε εκπαιδεύσεις. Γιατί πρέπει να ξέρω εγώ να κάνουμε εκπαιδεύσεις. Καταλάβες. Πρόσεξε όμως, τη ώρα που κάνεις εσύ παρουσίαση, εάν είσαι ο καλύτερος παρουσιαστής του κόσμου, ο άλλος που σε βλέπει λέει αμάνα μου, μα τώρα πρέπει να γίνω σαν τον Κωνσταντίνο εγώ. Και νιώθει ότι είναι δύσκολο. Και άλλοι σου πρόγω, δεν έχω το εγώ. Δεν έχω το να πείθω κόσμο. Και εσύ, μα πού κολλά το πράγμα τώρα. Αφού δεν προσπαθώ πίσω. Καταλάβες. Διότι βλέπεις εσένα ότι είσαι expert μετά από 4-5 χρόνια που κάνεις το που κάνεις. Άρα πρέπει να κάνεις την πιο απλή παρουσίαση, την πιο ήρεμη παρουσίαση. Μια παρουσίαση που μπορεί να παίξεις και ένα push play, ένα βίντεο να το δει ο άλλος να τελειώνουμε. Και μετά λες του ρε φίλε, καλά, τι μπορείς να κάνεις, να πατήσεις play το βίντεο, η γιαγιά μου μπορεί να το... Γιαγιά, τούτο είναι το play. Πάτηνε το κάθε φορά που κάνετε ο άλλος μπροστά από το λαπτόπ. Πάτηνε το play. Πρέπει να είναι τόσο duplicatable. Καταλάβες, η αναπαραγωγή είναι εύκολη. Θυμήθηκα, κουένταν τώρα, πριν 2-3 χρόνια, θυμάσαι που κάναμε τις παρουσιάσεις στο Zoom συνέχεια και μετά αλλάξαμε και λίγο τον τρόπο και αναγκαστήκαμε σε κάποια φάση να πατούμε και εμείς το κουμπούι γιατί ο χρόνος είναι σημαντικός, καταλάβες. Όσο πιο απλό, κατανοητό να το καταλάβει ο άλλος απέναντι σου ότι χρειάζεται να γίνεις, δεν είναι και ευκούλη βάση στη σκηνή. Ακριβώς. Δεν υπάρχει λόγο. Εγώ για να φτάσω να φτάσα και ο Ανδρέας, το πράγμα χτίζει το τα τελευταία 4-5 χρόνια. Δηλαδή για να αποκτήσουμε το confidence να φτάσουμε τα που φτάσαμε. Μπράβο. Εγώ ήμουν άρα λέει του σύγκρινε τον εαυτό σου με το ποιος ήμουν όταν ξεκίνησα. Ακριβώς. Όχι με το τι βλέπεις σήμερα. Ναι, και πάντα η παρουσίαση ξεκινά με το ποιος ήσουν. Ακριβώς. Πάντα η παρουσίαση και δείχνεις τον εαυτό σου τώρα. Ακριβώς. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση είναι... Πρέπει να σου πω κάτι πολλά δυνατό, αστείο εντάξει. Επειδή ανέκδοτα είμαι καλός στα ανέκδοτα, ο Ανδρέας είναι καλός. Αλλά ναι, να μην το ξιάσουμε. Καλό. Καλό είναι να πας στη σκηνή μια ημέρα, εκπαιδεύκαμε, ήταν ένα μεγάλο εκπαιδευτικό, πάνω από 2.000 άτομα στην αίθουσα και ευκάλλω κάποιον πάνω, να κάνω έτσι role play, να παίξουμε ένα ρόλο, να του δείξω ότι έχει το, χωρίς να το έχει. Λέμε μου, ας πούμε, εγώ δεν μπορώ να πείσω κόσμο. Κατάλαβε, η μεγαλύτερη τούτη που λέει ο κόσμος, λέω, είσαι καλός εσύ, αλλά εγώ δεν μπορώ να τα λέω έτσι. Δεν μπορώ να πείσω τον κόσμο. Και πας στη σκηνή, λέω ότι είσαι σίγουρος. Και λέει μου ναι. Δηλαδή, περίμενε ρε, είσαι σίγουρος ότι μπορείς να πείσεις κόσμο. Λέει μου ναι. Δεν καταλάβεις την ερώτηση. Είσαι σίγουρος. Λέει μου ναι. Λέω ότι πες μου 3 φορές προσπαθείς να με πείσεις να σε πιστέψω ότι είσαι σίγουρος ότι μπορείς να πείσεις κόσμο. Λέω. Έμεινε λίγο έτσι, λέει μου. Μόλις με πείσεις. Τελικά έχεις το λαό του. Καταλάβες. Έχεις το για πράγματα που θέλεις να πείσεις κόσμο ρε. Έχεις το για πράγματα που θέλεις να κάνεις inspire τον κόσμο, να εμπνεύσεις. Αλλά αν το έχεις, άμα είσαι κλειστός και ό,τι σου πει ο άλλος, δεν το έχω ρε πέλε, και να ακούεις. Τέλος, το listening εντάξει, μεγάλη ιστορία από άλλη ημέρα.
Για το Άλλο listening. podcast. Πού να ξανάρθεις Κύπρο. Το listening, bro, μου είναι... Το listening είναι τρελό παράδειγμα. Θέλω να κάνουμε ένα γλύωρο. Ανοίξτε λίγο τα χέρια έτσι. Εντάξει, μπορεί να με φαίνεται στην κάμερα, αλλά ανοίξτε. Είσαι έτοιμοι? Με το 1, 2, 3 χειροκροτούμε. Έτοιμοι? 1, 2, πάμε. Έτσι είπα 3. 2. Καταλάβες? Το listening, πολλά σημαντικό. Ούλος ο κόσμος μας είναι να χωρεί, να βλέπει, να κάνει. Εντάξει, το που σας έκανα τώρα, έκανα σε ένα σχολείο στη Λάρνακα που εκπαίδευσα κάτι μαθητές. Την πρώτη φορά έκανα λάθος. Την δεύτερη φορά έκανα λάθος. Και την τρίτη έκανα λάθος. Βέβαια μου εσύ. Ναι, η δεύτερη εντάξει ήταν 1-2 πάμε. Η τρίτη ήταν 1-2 και χειροκρότησα χωρίς από 3 και πάντα έκανα λάθος. Και να ακούσαν ποτέ το 3. Μα το listening είναι διαφορετικό που το βλέπω και τι καταλάβεις δεν μπορώ. Τέλος πάντων, άλλο... Αλλά ρε σου, α. Ωραίο, 1, 2. Αρκέψει να το κάνεις τώρα. Σίγουρα. Με την ξένα μου σιάνει. Έλα παιδιά, σηκωστείτε πάνω. 1, 2. Να κάνουμε listening, Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση είναι ποιες είναι οι δυσκολίες που μπορεί να αντιμετωπίσει κάποιος στην προσπάθεια του να ξεκινήσει κάτι και ποιες είναι οι λύσεις μέσα από την εμπειρία τη δική σου που μπορεί να... ποια πράγματα πρέπει να κάνει για να αντιμετωπίσει σωστά ώστε να μην πνιέται, ας πούμε. Ναι. Τι πρέπει να κάνει. Κράτα την ερώτηση να με ξαναρωτήσεις, γιατί νομίζω ξεχάσαμε να πούμε ότι τα skills που χρειάζεται κάποιος να κάνει κάτι δικό του. Είπα σου μόνο τα skills που χρειάζεται ένας δικτυωτής. Ναι, είπα σου τα 5 skills που χρειάζεται ένας δικτυωτής. Το skills που χρειάζεται να κάνει κάποιος κάτι δικό του είναι διαφορετικά. Πρέπει να ξέρει είτε που λογιστικά, είτε που accounting, που legal stuff, πρέπει να ξέρεις αν θέλεις να έχεις γραφεία, αν δεν θέλεις να έχεις γραφεία, να έχεις ενοίκιο, γιατί ξέρω, γιατί έχω και εγώ κάτι δικό μου στη Ρουμανία, στο Βουκουρέστι, πάρα πολλά. Ίσως εντός που φοητσάζει τον κόσμο. Δεν είναι τα λεφτά είναι ποτέ πρόβλημα, τα λεφτά μπορεί να τα βρεις. Μπορεί να δανειστείς, μπορεί να μιλήσεις με έναν δικό σου άνθρωπο, οικογένεια σου, μπορεί να τα φύλαξες, να τα βρεις. Το πιο φοητσάρικο είναι το ότι δεν έχεις τη γνώση να στήσεις έναν business από την αρχή. Τούτο είναι το πιο δύσκολο. Είναι πιο εύκολο να γίνεις δικτυωτής, να πιάσεις ένα λάπτοπ, να ξέρεις να καλέσεις κάποιον για παρουσίαση, για έρθει ο Ανδρέας να του κάνει παρουσίαση, κλείσιμο, εκπαίδευση, προώθηση, το επόμενο εκπαιδευτικό για παράδειγμα, παρά να πάει να κάνεις κάτι δικό σου. Το να κάνεις κάτι δικό σου έχει τεράστια ρίσκα, τεράστια κεφάλαια και πρέπει να ξέρεις πραγματικά τι πάει να κάνεις και πώς πρέπει να το κάνεις. Αν δεν κάνεις ένα σωστό αρχιτεκτονικό σχέδιο, δηλαδή, if you fail to plan, you plan to fail. Ακριβώς. Δηλαδή, σωστές βάσεις, γερές βάσεις. Ναι. Αν δεν βγάλεις ένα σωστό πλάνο και αποτύχεις να βγάλεις ένα σωστό πλάνο, σαν να βγάλεις πλάνο για να αποτύχεις. Καταλάβεις? Πάει απευθείας για fail. Ναι. Αυτοκαταστροφή που λέμε. If you fail to plan, it's like you plan to fail. Πολλοί κάνουν το λάθος. Έκανα το και εγώ πολλές φορές. Μα πρέπει να παίζουμε κάτω για να εξασιωστούμε. Ναι, αλλά πόσες φορές. Κάποιες φορές, ας πούμε, ακούεις μια ιδέα, την άλλη ημέρα θέλεις να το κάνεις. Κάτσε ρε, πού πάεις. Ένα σπίτι μπορεί να είναι τόσο τελειών, αλλά θέλει 2 χρόνια να χτιστεί. Ακριβώς. Καταλάβεις, θέλει χρόνο. Και τα αρχιτεκτονικά σχέδια μπορούν και άδεια, οικοδομή και τούτα όλα μπορεί να θέλουν άλλο ένα χρόνο. Άρα 3 χρόνια στο σύνολο για να δεις εσύ κάτι να χτίζεται για μέσα σε 3 μήνες. Καταλάβεις. Το πλάνο είναι πιο σημαντικό από τη δράση κάποιες φορές. Πλάνο και μεταδράση. Απάντησε και στην ερώτηση του Κωστά. Απάντησε στην ερώτηση μου ταυτόχρονα, άρα δεν υπάρχει... Δυσκολίες είναι πολλές. Και πρέπει να έχεις και κάποιον μέντορα από πίσω σου. Σε τούτον που... Τούτον που επιμένω πάντα. Μέντορα, μπρο. Πάντα. Ο νούμερο ένας λόγος που άλλαξα και έχασα κιλά και έγινα λίγο πιο κορμί και πάντα προσπαθούσα αλλά δεν μπορούσα είναι γιατί δεν είχα κάποιο personal trainer. Που να μου πάνω μου. Δηλαδή είχαμε που του λάλλουν εγώ ετέκειωσα τις ασκήσεις μου, δεν ετέκειωσα ψευτούι και έκανα άλλο 10 κάμψεις, καταλάβες. Εν τζάμε που... Δεν δουλεύουν όλα σε όλους, εν τούτον που θέλουμε να δούμε. Μπορεί για εσένα να δουλεύει και τούτο, δηλαδή να χτίσεις το τέλειο κορμί με το να έχεις ένα personal trainer. Για μένα μπορεί με το που πηγαίνω στο crossfit μου και είμαι με την ομάδα να δουλεύει και το πράγμα. Δεν μπορώ να έχω κάποιον που πάνω. Ακριβώς, αλλά... Μπορώ να έχω ένα accountability partner. Ακριβώς. Θέλεις όμως ένα push. Ο καθένας λειτουργεί διαφορετικά. Ναι, που μόνος σου έκανα πολλά λάθη στο γυμναστήριο. Ας πάρουμε παράδειγμα το γυμναστήριο. Εγελούσα. Είναι ωραίο παράδειγμα γιατί είναι το πιο απλό καθημερινό πράγμα. Μια ώρα γυμναστήριο την ημέρα που χρειάζεται οποιοσδήποτε δουλεύει διαφορετικά. Άλλος μπορεί να κάνει πιλάτες, άλλος μπορεί να κάνει γιόγκα. Για τον καθένα
Απλά είναι και μόνο να το κάνεις, να το κάνεις και σωστά. Σωστό. Δηλαδή το να πάει μια ώρα γυμναστήριο, αλλά κάνω λάθος στις ασκήσεις, στο τέλος είναι να δημιουργήσω πρόβλημα στους μυς και να μπορεί να παραλύσω. Σωστό. Καταλαβες. Είναι επικίνδυνο. Να το κάνεις κάτι απλά για να το κάνεις και να το κάνεις με λάθος τρόπο. Και το παράδειγμα είδα το και εγώ που πριν να συνεργαστούμε με ένα personal trainer πήγα ένα γυμναστήριο χωρίς τώρα να το κάνουμε. Μετά που έπιασα personal trainer, Patsalift show, the Goldmans, Α, τι όμως. όχι με να νιώμη σου πίσω, να το σέτω σου πάνω. Ακριβώς. Να αγοράς έτσι, όχι έτσι. Απίστευτο. Να βάλεις τόσα κιλά και να παίρνεις πιο αργά. Δηλαδή Απίστευτο. έκαμε το επιστήμη. Δηλαδή εγώ ρε, καθόμουν και έκανα έτσι, έκανα γυμναστική μα τελικά. Νόμιζες ότι είναι πιο σημαντική μουσική που ακούεις παρά τα όργανα που Ναι, κάνεις. και Motivation. το πράγμα με τα πάντα. Γιατί βλέπω πολλοί κόσμο, Ανδρέα, να δω από το YouTube πώς να κάνουμε επενδύσεις, να δω από YouTube πώς να κάνουμε επιχείρηση. Είναι καλό, ναι, αλλά ρε φίλε, θες έναν άνθρωπο που μπήκε, είδε το μόνος του, να σου πει, να προσέξεις. Θέλεις ένα πανεπιστήμιο, θέλεις ένα μέτωρα, ένα group, κάτι. Καταλαβαίνεις ότι χρειάζεσαι κάποιον όταν ταπεινώνεσαι. Σωστό. Και θέλω να μου πεις κάτι έτσι κλείνοντας πιο πρακτικό. Θέλω να μου πεις 2 βιβλία που προτείνεις στους ακροατές μας να πάνε να το αγοράσουν για προσωπική ανάπτυξη και έναν άλλον ό,τι θέλεις εσύ. Κοίταξε, ένα από τα αγαπημένα μου βιβλία είναι το πώς να κερδίσεις φίλους και να επηρεάζεις το περιβάλλον σου. Εθιάβες το. Οι τρόποι που σου λέει μέσα, το πώς να διαχειρίζεσαι τον κόσμο, να μιλάς, να είσαι, δεν λέμε να είσαι ψεύτης, αλλά κάποιες φορές σε μια λεπτή γραμμή στο τι κάνεις και πώς το κάνεις. Το δεύτερο, φαντάζομαι όλοι θυκιαβάσαν το, ένα από τα πιο βασικά που αν κάποιος ξεκινήσει την καριέρα του πρέπει να θυκιαβάσει είναι ο φτωχός μπαμπάς, πλούσιος μπαμπάς, του φίλου μας του Ρόμπερτ Κιοσάκη. Ο Ρόμπερτ Κιοσάκη, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι οικονομικός αναλυτής, χρόνια στο επάγγελμα. Έχουμε δαμέ, έτσι. Το φτωχός μπαμπάς, είδατε πλούσιος μαγικά που μπαμπάς. κάνουμε που είσαι από τις κάμερες. Είναι ο νόμος της έλξης, είναι ο Θεός που το στείλε. Το σύμπαν, κάποιος Δείξω στη κάμερα. Δείξω στην κάμερα να κάνουμε διαφήμιση. Το παιδιά. Να πούμε ότι για κάθε βιβλίο που πουλιέται παίρνουμε 400 ευρώ. Γι' αυτό Τούτον το βιβλίο μπορεί ο κόσμος να το... δεν το παίρνει σοβαρά. Να μην το παίρνει σοβαρά. Φίλε, είναι η αρχή της οικονομικής παιδείας του το βιβλίο. Ακριβώς. Και πάει να Είπες την πιστεύω. πιο σοφή κουβέντα. Η αρχή της οικονομικής παιδείας. Ναι. Και εντάξει μια ημέρα που έφτασα να εκπαιδεύω με τον Ρόμπερτ Κιοσάκη. Στα Βουκουρέστι, είμαστε στη σκηνή μαζί. Και πάω πίσω στο backstage, εντάξει χαρούμενος εγώ, πέρσι που έγινε η κουβέντα. Μετά από τόσα χρόνια είναι ούτε στα πιο τρελά μου όνειρα. Και πάω για μέ, ήταν και κοπέλες. Και πάω για μέ και μιλώ του, εγώ είχα 5 λεπτά μαζί του και λέω του Ρόμπερτ, αγαπώ σε, συμπαθώ σε, ξέρω εγώ, τελειώνουμε. Και μου, ένα κότο το αυτιακό που τούτου. Όχι ρε πέλε. Και 70 χρονών ρε. Ναι, αλλά είχα μόνο 5 λεπτά στη ζωή μου. Μπορεί να πεθάνει άνθρωπο αύριο παράδειγμα. Και μιλήσα από άλλο λάθος. Και ένα άκουε ρε. Ναι, και ακούω που το άλλο εντάξει. Και τέλος πάντων βγάλαμε φωτογραφίες μαζί. Κάτι έμεινε. Έμεινε μας φωτογραφία. Ναι, άρα όσοι γνωρίζετε τον Ρόμπερτ, αν τον φτάσετε, που το άλλο. Λοιπόν, Χρυσάθε μου, θέλω να σου πω ένα τεράστιο ευχαριστώ. Έδωσες πολύ value. Έδωσες τα αρκετά πράγματα step by step, που είναι πολύ σημαντικό. Το που θέλω από τον κόσμο είναι να ξαναδεί το βίντεο, γιατί παιδιά τα podcast που κάνουν είναι απλά τα βάλω στο γυμναστήριο να περάσει η ώρα. Μαθήματα, δηλαδή κάτσε κάτω, να μου πούν τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, οκ, βιβλίο τούτο να το μελετήσω. Τι έπαθε, τι έμαθε. Πολλά σημαντικό το πράγμα, παιδιά. Θα ευχαριστούμε ξανά τον Χρυσάθο. Thank you very much. Εγώ ευχαριστώ. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι τα παιδιά μπράβο σας για ό,τι κάνετε. Θέλει θυσίες για να είμαστε δαμέ. Έτσι ξαφνικά εγώ μπορεί να έρχεται από Ρουμανία, ο άλλος από Λευκοσία, ο άλλος που ξέρω εγώ δεν είναι εύκολο. Και για τον κόσμο εκπαιδευόμαστε για να μην παιδευόμαστε. Τελείως. Γιατί άμα είσαι μόνος σου... Τελείως. Ναι. Like, subscribe, follow Χρυσάθον Αλεξάνδρου, follow Ανδρέα Φεσά, follow Growth with Cause. Follow everyone. Follow everyone. Την αγάπη σας κάτω στα comment και γράψτε μας ποιος θέλετε να δείτε για επόμενο καλεσμένο. Guys, thank you very much για τον χρόνο σας.